Θεωρώ ότι το μυστικό για ένα καλό πιάτο βρίσκεται στα υλικά και στην πρώτη ύλη που θα χρησιμοποιήσουμε για να το δημιουργήσουμε. Τι πλέον χαρακτηριστικό από τη βρώσιμη ελιά. Βρίσκομαι λοιπόν στην Καλαμάτα και έχω έρθει για να μάθω όλες τις διαδικασίες που ακολουθούνται από την περισυλλογή της ελιάς μέχρι τη δημιουργία αυτού του προϊόντος. Για ποιο λόγο ονομάζεται ελιά Καλαμών? Σε πολλές πλέον χώρες γίνεται παραγωγή αυτού του καρπού. Βρισκόμαστε όμως στην Καλαμάτα, στη γενέτειρα της ελιάς Καλαμών και έχουμε έρθει για να μάθουμε τα μυστικά της επεξεργασίας της. Πάμε σε ένα μικρό ταξίδι για να τα μάθουμε. Είμαι ο Γιάννης Αποστολάκης και είμαι σεφ. Η ελιά. Αυτό το δέντρο, από αρχαιοτά των χρόνων, θεωρείται ένα δώρο της φύσης στην ελληνική γη. Κατά τη μυθολογία συμβολίζει ειρήνη, γονιμότητα και σύνεση. Επίσης, είναι μια πολύ σημαντική πηγή θρεπτικών συστατικών για τον ανθρώπινο οργανισμό. Το δέντρο της ελιάς και γενικά οι ελιές και το ελαιόλαδο είναι πολύ σημαντικά για την Ελλάδα από το παρελθόν. Σήμερα είναι το πιο βασικό αγροτικό προϊόν και στην οικονομία μας πολύ σημαντικό. Είχε και άλλη διάσταση, δηλαδή είχε σημειολογικά σημαίνει πολλά πράγματα. Έχουν σημειωθεί, ο Όμηρος ας πούμε έχει γράψει ότι στην αρχαιότητα ήταν τόσο ιερό το δέντρο της ελιάς που μόνο παρθένες και εύνοχοι επιτρεπόταν. Φαίνεται αστείο, ναι, αλλά έχει γραφτεί αυτό στο 500 π.Χ. ότι μόνο αυτοί μπορούσαν να αγγίξουν αυτό το δέντρο γιατί ήταν τόσο ιερό και ήταν αγνή ας πούμε. Επίσης έχει αναφερθεί από τον Ηρόδοτο ότι ήταν απαγορευμένο να καταστρέψεις ένα δέντρο της ελιάς, δηλαδή υπήρχε ποινή. Ήταν πολύ σημαντικό, ναι βέβαια. Από τότε είχαν καταλάβει ότι είναι πολύ σημαντικό, όπως και σήμερα βέβαια για την οικονομία και είναι και ίσως το πιο σημαντικό ελληνικό αγροτικό προϊόν αυτή τη στιγμή. Γιατί όμως το λάδι και η ελιά της Καλαμάτας είναι τόσο ξεχωριστά και γιατί είναι τα καλύτερα στον κόσμο? Νούμερο 1, οι κλιματολογικές συνθήκες. Ο ήλιος, η θερμοκρασία. Δεύτερον, η ελιά στην Καλαμάτα είναι οικογενειακή υπόθεση. Κάθε οικογένεια έχει ένα μικρό χωράφι και ασχολείται με αυτό πολύ προσεκτικά. Δεν υπάρχει βιομηχανοποίηση. Δεν είναι μόνο το ότι ευδοκιμεί εδώ το δέντρο της ποικιλίας της Καλαμάτας, είναι ότι και ο τρόπος πάλι που μαζεύεται. Δηλαδή γίνεται μία-μία διαλέγεται με το χέρι, προσεκτική επιλογή και διαλογή. Δεν τραυματίζουμε τον καρπό της ελιάς. Μετά ακολουθούμε πάλι την παραδοσιακή συνταγή. Τα μυστικά λοιπόν περνάνε από γενιά σε γενιά και γι' αυτό τον λόγο έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Λάδι με πολύ χαμηλή οξύτητα και ελιές πολύ καλής ποιότητας. Βρισκόμαστε στο χώρο που επεξεργάζεται η βρώσιμη ελιά. Αφού λοιπόν γίνει συγκομιδή, μία-μία με τα χέρια από το χωράφι, ο κάθε παραγωγός παίρνει εδώ τις ελιές και ξεκινάμε με το πρώτο στάδιο, όπου γίνεται η διαλογή. Εδώ λοιπόν οι ελιές ξεχωρίζουν, παίρνουμε τις καλές και πετάμε τις κάρτες. Στη συνέχεια, οι ελιές θα μπουν μέσα στην άλμη και θα γίνει η ζύμωση για περίπου 3 μήνες.
Υπάρχουν διαδικασίες που η ελιά οριμάζει πιο γρήγορα. Σε αυτό εδώ το χώρο όμως η διαδικασία είναι παραδοσιακή και η ελιά οριμάζει στο χρόνο της, δηλαδή στους 3 μήνες μέσα στην άλμη. Το χρώμα της γνήσιας ελιάς καλαμών είναι κόκκινο προς μαύρο και το σχήμα της είναι αμυγδαλωτό. Και το κουκούτσι έχει χρώμα κόκκινο, αφού την καταναλώσουμε. Έχουν παρατηρηθεί τα εξής φαινόμενα. Μπορεί κάποιοι με ειδική τεχνική επεξεργασία μια πράσινη ελιά να την κάνουν να μαυρίσει και αυτοί να την πουλήσουν σαν καλαμάτας για κάποιον που δεν ξέρει. Γιατί καλώς κακώς δεν ξέρουν όλοι, δεν είναι εξοικειωμένοι με το προϊόν. Οπότε πάλι εκεί θα καταλάβουμε ότι δεν είναι αυθεντική καλαμάτας γιατί είναι στρογγυλή και δεν είναι αυτή η μητερή που λέγαμε πριν και από το κουκούτσι φυσικά. Αλλά επίσης η εκμετάλλευση γίνεται και στο όνομα. Δηλαδή η ποικιλία καλαμάτα στο δέντρο καλλιεργείται, είπαμε, και σε άλλες περιοχές της Μεσογείου. Όμως αντί να χρησιμοποιήσουν τον όρο καλαμών ή τύπου καλαμών, βάζουν τη λέξη καλαμάτα, που αυτό παραπέμπει ότι είναι και από την καλαμάτα, ότι είναι και το origin, η καταγωγή από την καλαμάτα. Και αυτό έχει ειδική σήμανση για να δείξει ότι δεν είναι μόνο η ποικιλία καλαμάτας, αλλά είναι και το origin. Γι' αυτό και λέμε ότι είναι authentic. Να φτιάξουμε ένα σάντουιτς με σύγκλινο μάνις και ένα spread από φέτα. Αν δεν βρείτε σύγκλινο μάνις, μπορείτε να το αντικαταστήσετε με μπέικον, με κάποιο καπνιστό χοιρινό ή με τσορίθο. Ό,τι βρείτε. Ξεκινάμε λοιπόν με το σύγκλινο. Βάλτε ένα αργωτό τηγάνι σε μέτρια φωτιά. Έχουμε κόψει το σύγκλινο σε φέτες, το βάζουμε πάνω, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα αρχίσει να απελευθερώνεται το λίπος. Αν είναι πολύ ζεστό το τηγάνι μας, το λίπος θα σφίξει και θα μείνει μέσα. Δεν θέλουμε να το ψήσουμε, θέλουμε απλά να το ζεστάνουμε για να το επαναφέρουμε. Οπότε θα το αφήσουμε για περίπου 5 λεπτά συνολικά. Όσο λοιπόν γίνεται το σύγκλινο, θα φτιάξουμε εμείς ένα spread με τη φέτα. Θα χρειαστούμε περίπου 150 γραμμάρια φέτας. Ρίξτε σε ένα μπολ. Θέλουμε γύρω στα 10 φύλλα, φρέσκο δυόσμο. Ψιλοκόψτε τον όσο καλύτερα μπορείτε. Τρεις κουταλιές της σούπας, ελαιόλαδο και πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Αλάτι δεν θα βάλουμε, γιατί η φέτα είναι ήδη αρκετά αλμυρή. Με ένα πυρούνι τώρα, γυαλίστε καλά τη φέτα μέχρι να γίνει πάστα. Πάρετε το σύγκλινο, άλλα 2 λεπτά θα χρειαστεί. Μέχρι τότε, διαλέξτε το ψωμί που σας αρέσει. Εμείς έχουμε πάρει μπαγκέτα και ολικής αλέσεως. Τώρα πρέπει να το κόψουμε σε μερίδες. Κόβουμε την άκρη, σε περίπτωση που είναι μπαγκέτα, και περίπου στα 15 εκατοστά η κάθε μερίδα. Ανοίξτε. Αφήνουμε πάντα την άλλη πλευρά ανέπαφη για να μην μας φεύγουν τα υλικά και από τις δύο πλευρές. Έτσι λοιπόν θα μπορούμε να τα εγκλωβίζουμε με πολύ μεγάλη ευκολία. Ρίξτε λίγο ελαιόλαδο. Και βάλτε το με την εσωτερική του πλευρά μέσα στο ριγωτό τηγάνι. Πατήστε το, θέλουμε να πάρει τις γραμμές για να πάρει και άρωμα, αλλά και να μας φτιάξει την υφή, να το κάνει λίγο πιο τραγανό. Τώρα κάτι πολύ σημαντικό. Όταν φτιάχνουμε σάντουιτς, πρέπει πάντα να υπολογίζουμε το μέγεθος της μπουκιάς που μπορούμε να φάμε. Οπότε φροντίζουμε το ψωμί να μην το κόβουμε πάρα πολύ χοντρό και τα υλικά μέσα να μην ανεβάζουν πάρα πολύ το επίπεδό του. Βγάζουμε το σύγκλινο, το οποίο είναι έτοιμο. Είδαμε έχει μαλακώσει. Αφού ζεσταθεί λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Είναι έτοιμο και το ψωμί. Θα ψήσουμε και τις άλλες 2 φέτες, πάλι με τον ίδιο τρόπο. Θα χρειαστούμε λίγη πάστα ελιάς. Αν δεν έχετε πάστα, βγάλτε το κουκούτσι από τις ελιές και περάστε τις από το blender. Στη μία πλευρά λοιπόν θα βάλουμε την πάστα. Επίσης, τα υλικά πρέπει πάντα να τα απλώνουμε όσο πιο ομοιόμορφα γίνεται. Γιατί με αυτόν τον τρόπο έχουμε ομοιογένεια στις μπουκές. Δηλαδή κάθε μπουκιά έχει την ίδια γεύση. Το ίδιο θα κάνουμε και με τη φέτα από την άλλη πλευρά. Ψιλοκόψτε το σύγκλινο όσο καλύτερα μπορείτε. Πάρτε λοιπόν ένα καλό μαχαίρι και κόψτε το καλά. Απλώστε το πάνω στη μία πλευρά. Θέλουμε λίγη φρέσκια ντομάτα, μερικές φέτες
λίγο πιπέρι, μερικά φύλλα ρόκας ή οποιαδήποτε πρασινάδα θέλετε εσείς και τέλος, μια ιδέα, ελαιόλαδο. Πολύ εύκολα λοιπόν και γρήγορα έχουμε φτιάξει ένα σάντουιτς όσο πιο ελληνικό γίνεται.